Στην Πετρίαισα Καλιδόνα της Αιτωλίας, βασιλιάς ήταν ο Έβινος, ένας αδίστακτος και πανίσχυρος άντρας, όπου το βασίλειό του ήταν από τα πιο ξακουστά. Κόρη του ήταν η Μάρπισσα, η πιο όμορφη γυναίκα της εποχής εκείνης. Ο βασιλιάς Έβινος την αγαπούσε όσο τίποτε άλλο και δεν ήθελε να την αποχωριστεί. Υπήρξαν όμως πολλοί επίδοξοι άντρες, από όλα τα μέρη της Ελλάδας, που ήθελαν να νυμφευθούν την κόρη του. Έτσι ο Έβινος επινόησε αγώνες αρματοδρομίας, όπου όποιος τον νικούσε, θα μπορούσε να πάρει τη Μάρπισσα για σύζυγό του. Στους αγώνες που ξεκίνησαν, συνήθως νικητής ήταν ο Έβινος. Αν κάποιος όμως νικούσε το βασιλιά, τον περίμενε ο αποκεφαλισμός, και λέγεται πως από το πλήθος των κεφαλιών που αφαιρούσε, έχτισε ολόκληρο ναό. Υποψήφιος γαμπρός ήταν και ο Ήδας, ένας μεσίνιος ήρωας, που όταν αντιλήφθηκε τι συνέβαινε, αποφάσισε να κλέψει τη Μάρπισσα και να φύγουν κρυφά από την Καλιδόνα. Ο Έβινος, αφού έμαθε γρήγορα για την αρπαγή της κόρης του, οργίστηκε και διέταξε τους στρατιώτες του να καταδιώξουν τον επίδοξο απαγωγέα. Ανέβηκε και ο ίδιος στο άρμα του για να προλάβει τον Ήδα και το κυνήγησε μέχρι τον ποταμό Λικόρμα. Ο Ήδας είχε ήδη απομακρυνθεί, αφού τα άλογά του ήταν του Ποσειδώνα. Πέταξε πάνω από τον ποταμό, κρατώντας σφιχτά στα χέρια του την όμορφη Μάρπισσα. Ο βασιλιάς έφτασε απελπισμένος στις όχθες του ποταμού. Όταν κατάλαβε πως έχασε τις ελπίδες του, πρώτα έσφαξε τα άλογά του και έπειτα έπεσε στο Λικόρμα και πνίγηκε, που από τότε ονομάστηκε Έβινος. Ήδας και Μάρπισσα πήγαν στη Μεσίνη, και η Αιτωλή πριγκίπισσα έγινε σύζυγος του τολμηρού ήρωα. Ο θεός Απόλλωνας όμως είχε γοητευτεί και αυτός από τη Μάρπισσα και κατέφτασε με το άρμα του στη Μεσίνη για να τη διεκδικήσει. Ζήτησε από τον Ήδα να του την παραχωρήσει, αλλά εκείνος αρνήθηκε. Σύντομα οι δύο άντρες άρπαξαν το δόρυ και την ασπίδα τους και ξέσπασε μια τρομερή μονομαχία μεταξύ τους. Ο Απόλλωνας ήταν θεός, αλλά και ο Ήδας επίσης πολύ δυνατός και μπορούσε να αποκρούει όλα τα χτυπήματα του Απόλλωνα. Ο Δίας από τον Όλυμπο άκουσε τη φοβερή κλαγή των όπλων και πέταξε σύντομα προς τη Μεσσηνία για να επέμβει. Αφού η μονομαχία τους δεν είχε βγάλει νικητή, ζήτησε να κάνει την επιλογή του άντρα της η ίδια η Μάρπισσα. Η κοπέλα ξανακοίταξε τους δύο άντρες. Σκέφτηκε ότι μπορεί ο Απόλλωνας να ήταν θεός και ομορφότερος, αλλά κάποια στιγμή που αυτή θα γεράσει, θα τη διώξει και θα παντρευτεί μια άλλη γυναίκα. Αντίθετα, ο Ήδας μπορεί να ήταν θνητός και τρωτός, αλλά θα έμενε κοντά της μέχρι και τα γεράματα να την προστατεύει και να την νοιάζεται. Ο Απόλλωνας, ταπεινωμένος, ανέβηκε στο άρμα του με τα φτερωτά άλογα και έφυγε αστραπιαία γεμάτος οργή. Έτσι λοιπόν, ο Ήδας κέρδισε την όμορφη Μάρπισσα, την παντρεύτηκε και έζησε ευτυχισμένος μαζί της στη Μεσσηνία, κάνοντας μια κόρη μαζί, την Κλεοπάτρα, η οποία αργότερα ήταν η σύζυγος του μυθικού ήρωα Μελέαγρου.